να μην ξεχνιούνται τους φίλους μας, να γραφτείτε στο κανάλι, να βάλουν καρδούλα, να περάσουν στους φίλους σας, να λένε καλά λόγια για μας. Και εάν σας αρέσει να γράφει η καρδούλα, εάν δεν σας αρέσει βάλετε και η καρδούλα πάλι για να μας βοηθήσουν. Χτυπήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχεται το βίντεο όταν θα σας κάνετε ειδοποίηση. Έλαβε. Μπάμπης, ο Ολυμπιακό πριν ένα χρόνο έχει κερδίσει το Conference. Μα. Αυτή ήταν η καλύτερη ομάδα που είδες εσύ από το Ολυμπιακό. Μα ήταν καλύτερη. Ήταν η πιο αποτελεσματική. Πήρε αυτά που ήθελα. Με πήρε αυτό που ήθελε. Δεν έπαιξε ελκυστικό ποδόσφαιρο, έπαιξε αυτό που έπρεπε για να πάρει το ευρωπαϊκό. Το κύπελλο. Το κύπελλο. Νομίζω ότι έχουμε δει πολύ καλύτερες ομάδες. Ποιο είναι η καταδική σου γνώμη ο Ολυμπιακό? Εγώ δεν είμαι και πολύ αντικειμενικός. Θα σου πω ότι εγώ λατρεύω την περίοδο Γιωβάνι, ας πούμε. Παρόλο που και σε αυτή την περίοδο κάποιες χρονιές ο Ολυμπιακός δεν ήταν καλός. Δεν το συνδυάζω με πρωτάθλημα, με κύπελλο, με κάτι, με ευρωπαϊκές πορείες που λένε πολλοί ότι ξέρεις ο Ολυμπιακός εκείνη την περίοδο έκανε αυτό, ξέρω εγώ. Μ' άρεσε η εποχή του Λεμονί που έδειξε πράγματα και που έκανε και πράγματα, δηλαδή πήραμε διπλά στην Ευρώπη και τα λοιπά. Μου άρεσε. Νομίζω ότι και η εποχή του Μπάγεβιτς ήταν καλή. Εσύ είσαι ρομαντικός, εσένα σ' αρέσει η ομάδα σου να παίζει καλά. Δεν με νοιάζει αν θα κερδίζουν, θα χάνουν, έτσι. Θέλω να παίζουν καλά. Ίσως είμαι από τις σπάνιες περιπτώσεις που αν πάω στο γήπεδο και περάσω καλά, το αποτέλεσμα είναι το τελευταίο που με αυτόν. Θέλω να περάσω καλά, θέλω να πάω να δω την ομάδα να παίζει ωραία, να φύγει χαρούμενος. Και έχει τύχει σε πάρα πολλά παιχνίδια να φεύγει χαρούμενος, ακόμα και χωρίς να έχει πάρει το αποτέλεσμα. Χωρίς να έχει πάρει το αποτέλεσμα. Και εντάξει, έχω στεναχωρεθεί για δύσκολα αποτελέσματα. Ξέρω εγώ, με ένα μάτς με τον ΠΑΟΚ που ο Ολυμπιακός έχει κάνει 31 τελικές και στο τέλος το τρώει στο 90 φεύγει, ας πούμε. Εντάξει. Μου στοίχησε για λίγο. Είναι η άποψη. Ναι, μου στοίχησε για λίγο. Αλλά εμένα με ικανοποιεί όταν πάω στο γήπεδο, σχεδόν δεν έχω χάσει κανένα μάτς στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Μ' αρέσει τελευταία και πολύ το πόλο και πάω και στο πόλο. Δεν έχω χάσει σχεδόν κανένα μάτς, ειδικά στα εντός έδρας του Ολυμπιακού και σε πολλά εκτός. Να φύγω γεμάτος από την απόδοση της ομάδας. Αλλά ο ρομαντικός φίλατρος είναι αυτοί που θέλουν αποτέλεσμα, είναι άλλου είδους ανθρώπου. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι, δηλαδή αυτό που λένε ότι να κερδίσω και με πέναλτι. Δεν με νοιάζει, ας κερδίζουμε. Να κερδίσω και με πέναλτι στο 90 φεύγα και που ας είναι και στη σέντρα. Δεν είμαι αυτής της. Πάμε τώρα. Θα του πω και το παράπονό μου ως ξένου. Γιατί, ας πούμε, εσύ λέει ότι η καλύτερη εποχή για σένα ήταν αυτή η εποχή του Τζοβάνι. Αυτή η εποχή του Τζοβάνι, εγώ μπορώ να σου πω όλη την δεκάδα. Όλη την δεκάδα. Ένας ξένος. Ναι. Γιατί ήταν στο ρόστερ 20 Έλληνες και 3-4 ξένους. Ναι. Τώρα μερικές φορές, όχι μόνο Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, και να δει η ομάδα από την Αγγλία, από την Γαλλία, είναι μερικές φορές δεν έχουν ντόπι. Όχι, δεν υπάρχουν Έλληνες. Δηλαδή μερικές φορές κοιτάει το φύλλο αγώνα και έχει ένα... Δεν υπάρχουν Έλληνες όπως δεν υπάρχουν και σε άλλες μεγάλες ομάδες ντόπιοι σε αυτό. Δηλαδή παίζουν τους ντόπιους της Παρί, ας πούμε, τους ντόπιους της Ρεάλ. Δεν υπάρχουν. Η παγκοσμιοποίηση αυτή του ποδοσφαίρου μπορεί να έφερε μεγάλα ονόματα σε πολλές ομάδες και να κάνανε πράγματα και αυτά κτλ. Αλλά αυτό το γηγενές ποδόσφαιρο, δηλαδή των ντόπιων, έχει φύγει από την εικόνα αυτή. Ρωτάω τώρα, αυτά τα παιδιά το Ολυμπιακό, η K20 το Ολυμπιακό, K19 που ήταν Ολυμπιακό, που πήρε το Ευρωπαϊκό, που πήρε το Champions League. Ναι. Okay.
αυτά τα παιδιά δεν θέλουν το χώρο. Δηλαδή κερδίζανε τη Champions League, άνθρωποι, την ηλικία τους. Ναι. Δεν θέλουν το χώρο τους. Είναι γεγονός ότι από αυτά τα παιδιά, και επειδή την παρακολούθησα καλά αυτή την ομάδα, δεν ήταν όλοι για το επίπεδο του Ολυμπιακού. Όχι όλοι, Ναι. αλλά 5-6 δεν πρέπει να 5-6 είναι. βγήκανε. 5-6 βγήκανε. Πήγε Είναι ο Κοστούλας, είναι ο Μουζακίτης, είναι και άλλα παιδιά τα οποία αυτή τη στιγμή προσπαθούν και κάνουν πράγματα κτλ. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ καλή σοδιά αυτή του Ολυμπιακού. Δεν είναι όλες οι φουρνιές το ίδιο. Δηλαδή και αυτοί που ο Μπακούλας, ο Γκατσικούρας κτλ. Νομίζω ότι είναι παιδιά που μπορούν στο μέλλον να βοηθήσουν και να προσφέρουν κτλ. Είναι ο Πνευμονίδης που ήδη παίζει τώρα στον Ατρόμητο. Υπήρχαν ταλέντα που δεν δούλεψαν όλα στο επίπεδο που δούλεψε πιθανόν ο Κοστούλας και ο Μουζακίτης, ας πούμε. Δηλαδή είναι ένας στόπερο Κουτσίδης που και φέτος τον πάνε στην πρώτη ομάδα, θα πάει στην προετοιμασία κτλ. Που είχαν ταλέντα, που είχαν πράγματα, αλλά δεν είναι όλοι το ίδιο. Και δεν δουλεύουν και όλοι το ίδιο. Ξέρω παιδιά που είχαν μεγαλύτερο ταλέντο από τον Κοστούλα και τον αυτόν, να μην πω ονόματα τώρα γιατί πιθανόν δεν θα τους κάνω καλό, που στην πορεία δεν δούλεψαν αυτό που έπρεπε να δουλέψουν και αυτό που... Κανένας προπονητής δεν θα κάνει πίσω σε ένα παιδί τέτοιο αν το βλέπει ότι δουλεύει, ότι προοδεύει, ότι κάνει κτλ. Γιατί ο προπονητής θέλει να βγάλει τέτοιους παίκτες. Εντάξει, είναι η ντρότα, το ποδόσφαιρο είναι η ντρότα. Αν δεν δουλέψεις, στο τέλος της ημέρας θα το εισπράξεις αυτό. Δηλαδή να πάμε σε ένα φτασμένο, να πάμε στο Φορτούνι. Ο Φορτούνης έχει κάνει πολύ καλές χρονιές στον Ολυμπιακό και έχει κάνει και κακές χρονιές. Πότε έκανε τις καλές χρονιές? Όταν ο Φορτούνης έβαλε το κεφάλι του κάτω το καλοκαίρι, ας πούμε, και πήγε και δούλεψε έξτρα και έκανε πράγματα κτλ. Και εμφανίστηκε μετά στην ομάδα και πραγματικά ήταν αυτό που έπρεπε. Το θυμάσαι το Όσκαρ, ο μπασκετμπολίστ ο Βραζιλιάνο? Ναι. Παικτάρα, μεγάλη. Ο Όσκαρ έλεγε όταν ήταν ζωντανός ότι παιδιά, όσο πιο πολύ προπονούμε, περισσότερη τύχη έχω. Εννοείται. Στο αθλητισμό δεν έχει. Άμα κοιτάξει η ιστορία, ο κάθε πετυχημένο αθλητής από πίσω έχει πολλή δουλειά. Κλάματα. Στο Γιάκοβιτς του μπασκετμπολίστας που πήγε στο NBA και έκανε τεράστια καριέρα. Μου έλεγαν λοιπόν από τη Θεσσαλονίκη ότι πήγαινε και έκανε 1000 σουτ κάθε μέρα. Έκανε 1000 σουτ. Ποιος Έλληνας κάθεται να κάνει 1000 σουτ? Ο Μάικλ Τζόρνταν, ο Μάτζικ Τζόνσον, ο ρεντεβού με τη γυναίκα του Μάτζικ Τζόνσον. Ο Γκάλης, ο Ξανθός, ο Ιωαννίδης έκανε παίχτες που δεν ήταν καν, δηλαδή έκανε παίχτη το Λιπηρίδη που έπαιξε στον Άρη με τεράστια επιτυχία. Το οποίο δεν ήταν τίποτα. Ήταν θέμα δουλειάς. Ο αθλητισμός θέλει δουλειά. Όταν αυτά λοιπόν τα παιδιά μείνουν στις δάφνες, μείνουν στα λεφτά και στα αυτό και δεν δουλέψουν, κάποια στιγμή δεν θα προχωρήσουν. Δεν μπορούν να προχωρήσουν. Παίζει ρόλο ότι παίρνουν λεφτά πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Ναι. Που παλιά δεν ήταν έτσι. Όχι. Εσύ το ξέρεις καλά, δηλαδή τώρα έχει την προστασία για να μπορείς να μένεις σε μια ομάδα, αγγίζουν κάποια λεφτά πολύ γρήγορα και όπως έλεγε ο Τελέ Σαντάνο, ο προπονητής στην Εθνική Βραζιλία, εγώ θέλω να δουλεύω με πεινασμένη σκύλα. Ναι. Ο σκύλο χορτασμένο δεν τρέχει το ίδιο. Έτσι. Ένα σκύλο που μένει μπροστά από ένα κρεοπολείο δεν χρειάζεται να κυνηγήσει κανένα. Τι να κυνηγήσει, αφού κάνει μια έτσι και το δίνω ένα κομμάτι κρέα. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Δεν μπορεί κάποιο από αυτά τα παιδιά, αν δεν δουλέψει, να πάρει αυτό που... Δηλαδή, ακόμα και ο Μουζακίτης πέρσι δεν έκανε καλή χρονιά. Σημαίνει ότι δεν έκανε καλή δουλειά. Ισχύει αυτό? Εσύ, για να το πεις εσύ αυτό, ισχύει 1000%. Δεν μπορεί λοιπόν ένας παίκτης ο οποίος βλέπεις το πικ του στα 18 του και λες ρε παιδί μου, ναι μπράβο, έχει οξυντέρια, προτάσει 20 εκατομμύρια, 30 εκατομμύρια, την επόμενη χρονιά να κάνει αυτή την κάψη. Δεν γίνεται. Είναι θέμα δουλειάς.
Δεν δούλεψε, κύριε. Δούλεψε για να μπορείς να... Κοίτα, αυτό μπορεί να είναι μάθημα. Που στα 18 δεν είσαι ακόμα έτοιμο, Όχι. ούτε σαν άντρας. Δεν είσαι τίποτα ακόμα. Δεν είσαι τίποτα. Μπορεί να αυτό να Είσαι βγει καλό. ένα ακατέργαστο διαμάντι είσαι, το οποίο έχει ένα ταλέντο, το οποίο αν δεν το δουλέψεις και αν δεν βάλεις βάση... Μπορεί να βγει ακαλό του και να γίνει καλύτερο ποδοσφαιριστής. Βεβαίως. Και μακάρι, γιατί μου άρεσε σαν παιδάκι, είναι Μια χαρά παιδί είναι. Μια χαρά παιδί και αξίζει. Και αξίζει. Θέλει να δουλέψει όμως. Και το Ρόβαζο, ο μάναζερ του, είναι φίλο μου. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι... Αλλά σίγουρα θα τον έχει μιλήσει ωραία, γιατί το ξέρει. Έχει περάσει από καλά, από κακά, μπορεί να το δώσει. Και πάλι εμείς που σύμβολο. κρίνουμε έναν παίχτη σε αυτή την ηλικία, θέλει λίγο προσοχή, γιατί δεν μπορείς να ξέρεις τι του έχει συμβεί αυτού του παιδιού μέσα στη χρονιά, ας πούμε. 1002 πράγματα. Και οικογενειακά μπορεί να του έχουν γίνει και μπορεί να αρρώστησε κάποιος από την οικογένεια και να του χάλασε λίγο το μυαλό, όλο αυτό κτλ. Θέλει προσοχή πώς το προσεγγίζουμε και θέλει προσοχή και από την ίδια την ομάδα πώς στέκεται δίπλα σε αυτά τα παιδιά για να τα βοηθήσει να προχωρήσουν. Γιατί αν δεν τα βοηθήσεις θα τα χάσεις. Και άλλο, εσύ το ξέρετε, για να χάσει το μυαλό ένα παιδί 18 χρονών που πήρε στο Confederation, που λένε οι ομάδες να του δώσουν 20 εκατομμύρια, να του δώσουν 30 εκατομμύρια, να του δώσουν 40 εκατομμύρια, ομάδες από την Αγγλία, ομάδες από... για να του ξεφεύγει το μυαλό. Δεν λέω ότι αυτό ισχύει με αυτό, αλλά λέω είναι εύκολο να χαθεί ένα παιδάκι 18 χρονών. Είναι εύκολο. Πολύ εύκολο. Όσο δύσκολο είναι να τον πας στο επόμενο στάδιο, άλλο τόσο εύκολο είναι να τον χάσεις. Αλλά λόγω του χαρακτήρα του, που δεν το ξέρω καλά, αλλά βλέπω ότι είναι ένα ταπεινό παιδί. Είναι ταπεινός, είναι καλός χαρακτήρας. Ας το βρει και ο Ολυμπιακός και ο ίδιος. Θα γίνει για το καλό του. Θα δεις που φέτος ή του χρόνου θα είναι ακόμα καλύτερο, γιατί περνάει από μαθαίνει 2-3 πραγματάκια από τη δυσκολία. Γιατί στη δυσκολία σε γυρνάνε την πλάτη πολλούς ανθρώπους. Έχουμε πολλά παραδείγματα παιδιών τα οποία έφυγαν από την Ελλάδα, πήγαν στο εξωτερικό και δούλεψαν και ανέβηκαν πάρα πολύ. Δηλαδή βλέπουμε παιδιά αυτή τη στιγμή από τον Τζόλι, από το παιδί που έχει πάει στην Ιταλία που παίζει σεντρεφόρ, όπως το λένε τώρα, σε μια μικρή ομάδα, αλλά που έχει δώσει, ο Παυλίδης, τι πρόοδο έχουν κάνει, ο Βλαχοδήμος. Είναι πολλά τα παιδιά που φύγαν από την Ελλάδα και δουλέψανε και έχουν βγει. Ο Ρέτσος. Και ο Ρέτσος. Ο Ρέτσος γύριζε, κατά δική μου γνώμη, καλύτερο από αυτός που έφυγε από τον Ολυμπιακό. Ο Ρέτσος έκανε ένα backup στον Ολυμπιακό απίστευτο. Ας πούμε. Δηλαδή έφυγε πολύ μικρός, γύρισε. Και γυρνάει αρχηγός. Και είναι πολύ, πατάει στα πόδια του, ξέρουμε τι είναι, ξέρουμε τι του κάνουμε. Και τώρα μιλάμε αν θα παίζει ο Πυρόλα αριστερά ή ο Κάρμο, και για το Ρέτσο δεν μιλάμε καθόλου. Αυτό λέμε, δηλαδή συζητάμε ποιος θα παίζει δίπλα του. Ναι, έχει κατακτήσει δηλαδή τη θέση δικαιωματικά και την έχει εδραιώσει χωρίς, με δουλειά όμως. Σωστό, με δουλειά. Γιατί αν δεν δουλέψεις δεν θα κάνεις τη... Αυτό. Και πώς το βλέπει αυτή τη χρονιά? Εγώ νομίζω ότι αυτή τη χρονιά στο Ολυμπιακό θα είναι από τις καλύτερες χρονιές στο Ολυμπιακό. Γιατί παίρνει το Confederation, κάνει μια κυλίτσα λογική, απόλυτος λογική. Μου φαίνεται ότι θα γυρίζει πεινασμένο φέτος. Έτσι το βλέπω και εγώ, και κινήσεις που γίνονται και που θα γίνουν, νομίζω ότι θα πρέπει να είναι αρκετά στοχευμένες, και από ό,τι ακούω είναι στοχευμένες. Να πάρει έναν παίχτη εκεί στο 10 που μπορεί να τον βοηθήσει. Το πρόβλημα του Ολυμπιακού πέρσι ήταν ότι του λείπανε τα γκολ από τα χαφ. Δεν έχει καθόλου γκολ από χαφ πέρσι ο Ολυμπιακός. Έχει βάλει 16 γκολ ο Ελκαμπή και 14 ο Ταρέμι, πόσα έχει βάλει, και κάποια άλλα όσα πρόλαβε ο Γιάρμτσουκ. Έχει βάλει δηλαδή 30 γκολ και βάλε από του σέντρεφορ, και δεν έχει πάρει γκολ από τα χαφ.
Μέχρι και ο Ροντινέη έκανε γκολ. Μέχρι και ο Ροντινέη έκανε γκολ. Που εντάξει, επειδή έπαιξε εξτρέμ, το δικαιούται να βάλει γκολ, έτσι. Αλλά λέω δεν έχει πάρει γκολ από τα εξτρέμ του και δεν έχει πάρει γκολ από τα χαφ του. Δεν πήρε δηλαδή τα 10-12 γκολ που έβαζε ο Τσικίνιο κάθε χρόνο. Δεν τα πήρε πέρσι. Σωστό. Αν είχε πάρει και αυτά που έπαιρνε μονίμως από τους χαφ του, κάποια γκολ ας πούμε, ο Ολυμπιακός θα ήταν σε πολύ καλύτερη μοίρα από ότι τελείωσε το περσινό πρωτάθλημα. Αν αυτό διορθώσει ο Ολυμπιακός, δηλαδή διορθώσει τα άκρα του, διορθώσει δηλαδή και τους πίσω αλλά και τους μπροστά τους εξτρέμ, οι οποίοι μπορούν να μπαίνουν μέσα στην περιοχή και να πετυχαίνουν γκολ, σίγουρα οι σέντρεφόρ του θα τα βάλουν τα γκολ. Αν του βάλουν και η μέση, θα είναι πολύ καλύτερος από ό,τι ήταν στη φετινή χρονιά. Έρχεται και ο Φορτούνης πίσω. Ο Φορτούνης ήρθε, ναι, ήρθε. Κατάλαβε. Νομίζω ότι αυτό το δεκάρι δεν είχε πέρσι. Ο Φορτούνης για 60 λεπτά νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει το ρυθμό, να αλλάξει το αυτό. Αν πάρει και αυτόν το Στάνιτς που λένε τώρα, που ήταν ένα παιδί το οποίο έβαζε αρκετά γκολ και στο πρωτάθλημα και στα ευρωπαϊκά του παιχνίδια, θα βρει αυτό που δεν είχε πέρσι. Δηλαδή το γκολ από την πίσω μεριά. Φαντάζομαι ότι ο Τσικίνιο δεν θα κάνει τόσο κακή χρονιά όσο έκανε φέτος. Όλοι πιστεύουμε τουλάχιστον ότι ο Ολυμπιακός θα είναι καλύτερος από ότι... Και ο κόσμος του Ολυμπιακού δεν αμφισβητούσε ποτέ ο Μεντιλίμπαρ. Αυτό είναι κάτι που εσύ τα 40 χρόνια σου, τα 60-70 χρόνια σου Ολυμπιακός, είναι κάτι που είναι ωραίο. Χτίζεται κάτι, ναι. Ότι δεν φταίει ο προπονητής. Θα βρούμε τι φταίει, μπορεί να μέσα ο προπονητής, αλλά θα κάνουμε κάτι καλύτερο. Κοίτα, δηλαδή... σε μια ομάδα, εγώ είμαι της γνώμης ότι σε μια ομάδα η οποία δεν λειτουργεί μέσα στη χρονιά καλά, φταίνουν όλοι. Από τον πρόεδρο μέχρι τον... Μέχρι τον κήπεδο, αυτοί που φροντίζουν τον κήπεδο. Μέχρι τον φροντιστή. Φταίνουν όλοι. Δεν μπορεί να φταίει ένας. Φταίνουν όλοι. Δεν κάνανε καλή συνεννόηση ο πρόεδρος με τον προπονητή. Ο πρόεδρος με τα σκάουτινγκ, με τα αυτά κτλ. Δεν έκανε καλή συνεννόηση ο προπονητής με τους παίκτες του και επέμενε σε κάτι που δεν του βγαινε και παραπροσπαθούσε και ξανά έκανε κτλ. Έχουν όλοι μια ευθύνη όταν δεν πάει μια... Στη νίκη, μόνο ένα άτομο. Στη νίκη είμαστε όλοι χαρούμενοι και λέμε μπράβο και γίγαντα και αυτό κτλ. Μόλις χάσουμε το μάτς, μας στέλνουν όλοι. Δεν μας στέλνουν όλοι. Συγκεκριμένα κομμάτια μιας ομάδας φταίνε και αυτά πρέπει να διορθωθούν. Αν δεν διορθωθούν, θα συνεχίζεται αυτή. Δηλαδή, ο Παναθηναϊκός και με αυτό το προπονητής και με το άλλο προπονητής και με το άλλο, γιατί είναι λάθος αυτό εκεί. Ο Παναθηναϊκός έχει να πάρει 16 χρόνια το πρωτάθλημα. Ο Παναθηναϊκός. Δεν μιλάμε τώρα για μια ομάδα η οποία είναι ο Παναθηναϊκός. Είναι μεγάλο μέγεθος. Και έχει 16 χρόνια να πάρει το πρωτάθλημα. Γιατί δεν παίρνει το πρωτάθλημα? Γιατί κάθε χρόνο παίρνει 3-4 προπονητές για να βγάλει χρονιά. Δεν θα γίνει ποτέ αυτό το πράγμα. Και πάνω που πήγε κάτι να κάνει με τον Γιοβάνοβιτς, τον έστειλε και τον Γιοβάνοβιτς. Δεν γίνεται έτσι. Είναι το βλάκε, δεν είναι? Το προπονητής πρέπει να μείνει σε μια ομάδα με τη φιλοσοφία που η ομάδα λέει ότι θέλω να παίξω αυτό το ποδόσφαιρο, άρα παίρνω και τον ανάλογο προπονητή. Δεν μπορεί να θέλεις να παίξεις, ξέρω εγώ, 3-5-2 και να παίρνεις έναν προπονητή που δεν το παίζει. Το έχεις χάσει αυτό το σύστημα. Ναι, το έχεις χάσει ρε φίλε από την αρχή, ας πούμε. Ο πρόεδρος με τον προπονητή πρέπει να φτιάξουν μια φιλοσοφία και με αυτήν να περάσουν στην ομάδα αυτό το πράγμα. Η φιλοσοφία της Μασία. Ναι. Την Μπαρσελόνα. Γιατί η Μπαρσελόνα, όπως παίζει την πρώτη ομάδα, παίζει την δεύτερη ομάδα, παίζει το K20, παίζει το K17, K16, K15. Όλοι. Όταν η πρώτη ομάδα παίζει με half, με back. Τροματίστηκε ο back. Πάει στην κάτω ομάδα και παίρνει ένα μπάκι και το βάλει εδώ. Γιατί παίζει με μπάκι και εκεί. Είναι η ίδια φιλοσοφία. Η ίδια φιλοσοφία. Είναι το ίδιο πράγμα. Δεν μπορεί να αλλάξει, ας πούμε, και δεν μπορεί να πηγαίνει το ένα μετά το άλλο. Θα ακολουθήσουν τη σειρά.
Έτσι στείνεται η σωστή ομάδα και έτσι στείνεται και ο σωστός προγραμματισμός. Όχι, και τις μεγάλες επιτυχίες που έχουμε. Ο Αρσέν Βενγκέρ έμενε πόσα χρόνια στο. 10 χρόνια, 12 χρόνια στο. Που έμεινε παραπάνω στην Arsenal. Και πήρε 2 πρωταθλήματα. Δεν πήρε 15 πρωταθλήματα. Δεν είναι άλλη λογική. Εδώ δεν έχουμε αυτή τη λογική. Δεν πήραμε το πρωτάθλημα, πρέπει να ξυλώσουμε τους πάντες. Δηλαδή το τι άκουσε και με τη Λίμπαρ τώρα από διάφορους. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να έχεις έναν άνθρωπο που να κάνει κουμάντο και να υπηρετούμε όλη αυτή τη φιλοσοφία. Εσύ νομίζεις ότι παίζει ρόλο και ο Μαρινάκη που είναι σκληρό χέρι, δεν αφήνει πολύ ο κόσμο να αργήσει να μιλάει, ότι πρέπει να διώξουμε προπονητή κτλ. Ο Μαρινάκη είναι λίγο πιο... Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια ο Μαρινάκης έχει δώσει τα κλειδιά και αφήνει τους ειδικούς να κάνουν τη δουλειά. Και θεωρείς τι είναι, αυτό είναι το σωστό, δεν είναι? Αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι το σωστό. Το κακό είναι όταν ο πρόεδρος θέλει να επεμβαίνει. Όταν επεμβαίνει ο πρόεδρος είμαστε για κλάματα. Είναι παιχνίδια του. Ναι, δεν είναι πια σωματείο, δεν είναι ομάδα. Είμαστε για κλάματα μετά. Είμαστε για κλάματα. Σωστό. Πάμπη, πώς βλέπεις εσύ τώρα που δεν μπορούμε να μιλάμε για παγκόσμιο? Ναι. Πώς τον βλέπει αυτό, δηλαδή έχουμε περάσει... Κοίταξε, εγώ Έχουμε ακόμα 10... Έχουμε αρκετά παιχνίδια. 9 μέρες. Εγώ σε γενικές γραμμές ήμουν πάντα με τη Βραζιλία. Και καλά κάνεις. Ναι. Και πολύ καλά κάνεις. Σε γενικές γραμμές ήμουνα με τη Βραζιλία. Σε αυτό το παγκόσμιο κύπελλο ήμουνα λίγο μαγκωμένος. Δηλαδή, λέω ρε φίλε, έχουμε δει από αυτούς τους τύπους φοβερά πράγματα. Έχουμε δει μπάλα, έχουμε ευχαριστηθεί κτλ. Φέτος η εικόνα τους, παρόλο που πήγε πολύ καλός προπονητής, δεν με έπειθε ότι μπορούν να κάνουν πράγματα. Με πείθει όμως σαν ομάδα, διότι μπορεί να έχει κάποιους απρόβλεπτους, δηλαδή σε καλή του μέρα ο Βινίσιος, ας πούμε, ή ο Ραφίνια ή ο Νεϊμάραν, και εφόσον ξεπεράσει τα προβλήματα και παίξει, μπορεί να πάρει ένα παιχνίδι μόνος του. Αυτό μπορεί να το κάνει η Γαλλία, άντε και η Ισπανία. Μέχρι εκεί. Εγώ θεωρώ δηλαδή ότι αυτοί οι 3 και η Αργεντινή, αυτοί οι 4 δηλαδή θα είναι τα φαβορί για να πάρουν κάποιους από αυτούς την κούπα. Κάθε φορά που βλέπω τώρα τη Βραζιλία, σε κάθε μάτς ακόμα και μετά, βελτιώνει. Το ίδιο νιώσω κι εγώ. Ναι, γιατί δηλαδή βλέπω ότι ο πρώτο παιχνίδι... εδώ κάτι... Ναι, κάτι άλλαζε. Το πρώτο παιχνίδι ήταν τραγωδία. Με το Μαρόκο. Τραγωδία. Ήταν καλύτερο το Μαρόκο σε 100%. Όλα τα επίπεδα. Όπως και χτες ήταν καλύτερο. Οι Βραζιλιάνοι ευνηδιάστηκαν. Όπως και χτες ήταν καλύτερο από την Ολλανδία. Εγώ είδα το Μαρόκο. Ήταν καλύτερο. Ήταν καλύτερο από την Ολλανδία. Απόλυτο λογικό το αποτέλεσμα. Ναι. Πιστεύω ότι όσο περνάνε τα μάτς και τα λοιπά, οι 4 αυτοί θα είναι πιο πιθανοί. Μία δηλαδή, ερώτηση. Βραζιλία, Ισπανία, Γαλλία και πιστεύεις στην Αγγλία? Όχι. Ούτε εγώ. Δεν την πιστεύω. Ούτε εγώ. Ποτέ μου δεν έχω πιστέψει στην Αγγλία. Ποτέ μου. Το πήραν ένα πρωτάθλημα εκεί μέσα στο σπίτι τους. Εντάξει ρε παιδί μου, δεν είναι μια μεγάλη χώρα ποδοσφαιρικά που βγάζει πράγματα και κάνει πράγματα. Έχει ένα πολύ ωραίο πρωτάθλημα στο αυτό που βασίζεται κυρίως στους ξένους. Δηλαδή άμα δούμε Άγγλο ποδοσφαιριστή που κάνει 2 φορές την μπάλα έτσι, μπορεί να πανηγυρίζουν στις εξέδρες. Δύσκολα θα δούμε καλό Άγγλο ποδοσφαιριστή. Δύσκολα θα δούμε ένα Μέση, δηλαδή. Δύσκολα θα δούμε έναν Νεϊμάρ. Δύσκολα θα δούμε έναν, πώς το λένε, έναν Ρονάλντο το φαινόμενο, τον κανονικό. Δύσκολα θα δούμε. Άλλο είδου ποδόσφαιρο. Είναι άλλο πράγμα, άλλο διαφορετικό. Έχουν ένα πολύ ωραίο στημένο πρωτάθλημα, πουλάνε παγκόσμια, πουλάνε αυτό κτλ. Βασίζονται κυρίως στις μεταγραφές στους ξένους και στο σύστημα τους, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Δεν είμαι θειασότης αυτού του. Πάμε, μία που το λες αυτό. Θα κάτσω να δω Θέλτα, πώς το λένε, Κουρασάο, παρά να δω ένα πρωτάθλημα. Πάμε τώρα, που το λες αυτό. Πώς τον βλέπεις εσύ, ας πούμε, η Εθνική Γαλλία? Ναι. Που δεν έχει ένα Γάλλο. Εντάξει.
Κατάλαβες τι θέλω να πω. Δηλαδή είναι και πώς το λένε γιατί αυτός έτσι όπως έχουμε γίνει η Εθνική Γερμανίας έχει ένα Γερμανό. Όχι, έχει Γερμανούς. Αλλά για πες μου τους Γερμανούς. η Εθνική Γερμανία είχε 2 ή άντε 3 που δεν ήταν. Πάντα είχε ένα Χάικαρ, ένα Γκούλιτσι στην Ολλανδία. Αλλά τώρα από τους 20 της Γαλλία μόνο ένας Γάλλος έχει. Στο ρόστερ το 23. Ούτε οι Γερμανοί έχουν. Καταλαβαίνεις. Το ψάξα, γι' αυτό το λέω. Το ψάξε. Αλλά εγώ θεωρώ ότι αυτό δεν είναι ο. Θέλω να το ξεπεράσω αυτό, γιατί πια έτσι όπως είμαστε και έτσι όπως έχουμε γίνει. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι νόμοι. Σου λέει ο άλλος είναι γεννημένος στη Γερμανία, μπορεί να είναι από τη Μοζαμβίκη, είναι Γερμανός. Να κάνω. Δεν μπορώ να το αλλάξω αυτό και δεν θέλω και να το αλλάξω. Υπάρχει μια παγκοσμιότητα στο ποδόσφαιρο και εντάξει, από τη στιγμή που το παιδί δικαιούται και είναι Γερμανός, γεννήθηκε εκεί και έχει τη μάνα μόνο τότε μπορούμε να το κάνουμε να πάει όπως έγινε στο Κατάρ στο προηγούμενο παράδειγμα. Δίνουν την επικότητα σε σένα. Όχι, αυτό είναι τραβηγμένο. Εγώ λέω τώρα στο ότι Κατάρ. οι περισσότερες περιπτώσεις, τώρα σε αυτούς που μιλάμε, δηλαδή δεν μπορεί κανείς να πει ότι ο Εμπαπέ, ας πούμε, δεν είναι Γάλλος. Γεννήθηκε στη Γαλλία. Μπορεί ο πατέρας του να ήταν από το... Πάμε τώρα. Εγώ είμαι ξένο. Σου μιλάει, σου εξηγεί ένα ξένο που δεν μου αρέσει όταν βλέπω το φύλλο αγώνα. Το αγώνα του Ολυμπιακό και έχει 2 ξένους. Ήταν ο Ρέτσο και ο τερματοφύλακα, πώς το λένε, ο Τζολάκη. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό. Okay. Πάμε. Ο πατέρα του Μπαπέ είναι Καμερονέζο και η μάνα είναι από την Αλζερία. Ναι, αλλά πού κολλάει, γεννήθηκε στη Γαλλία. Στην Ελλάδα, εάν γεννάει ένα παιδί, γιος, ένα Βραζιλιάνο και μία Αργεντίνα, δεν είναι Έλληνας. Κακός. Όχι κακός, αλλά κατάλαβες, δεν μπορεί να είναι. Αυτό έχει και το γονίδι, ας πούμε, τα παιδιά μου είναι μισή-μισή, γιατί η γυναίκα μου είναι Ελληνίδα και εγώ είμαι Βραζιλιάνο. Έχει το ελληνικό γονίδι, κατάλαβες, αλλά όταν είναι και οι 2 μετανάστες, δεν ξέρω, αλλά είναι ένα θέμα που δεν είναι δίκαιο. Και πώς το λένε ο επιθετικός του Καμερούν που... Ο Ετώ. Ο Ετώ είναι από κάποιος που λέει τι παιδιά, αυτοί που είναι Αφρικάνοι να παίζουν από την εθνική της Αφρική. Θυμάσαι τα 2 αδέλφια που ένα έπαιζε στην Γερμανία και ο άλλο έπαιζε στην Γκάνα. Ναι, εντάξει, έχουν γίνει. Καταλαβες, όταν έχει ένα γονείς που είναι ντόπιο, αλλά όταν οι 2 είναι ξένοι, το κάνουν επειδή τον θέλουν στην ομάδα. Καταλαβες. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια συζήτηση, αλλά εμένα δεν με ικανοποιεί σαν φύλατρο το ποδόσφαιρο. Εγώ θα ήθελα να δω τον Μπαπέ με Καμερούν, όπως λέει ο Ετώ. Θα είμαστε πολύ πιο δυνατοί φέτος. Ήταν πολύ δυνατοί οι ομάδες από την Αφρική. Δεν περάσανε εύκολα από αυτούς. Ναι. Κατάλαβες, εγώ θέλω να δω μια ομάδα από την Αφρική να είναι παγκόσμιο πρωταθλητής. Γιατί όχι. Αλλά εάν οι καλούς παίχτες παίζουν από την Αγγλία, από έτσι, από αλλιώς, πότε θα γίνει η Καμερούν πρωταθλητής παγκοσμίου. Έχει δίκιο Ετώ. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε να λέμε και άλλα. Τώρα εσύ έχει περάσει 60-70 χρόνια φύλατο στο Ολυμπιακό. Θα μου πεις τους 3 καλύτερους Έλληνες και ξένους που είδες εσύ να παίζεις στο Ολυμπιακό. Κατά δική σου γνώμη. Ναι. Νομίζω ότι είναι ο Δελικάρης. Ο Δελικάρης, ο Ούγγαρο. Ο Δελικάρης, ο Γιώργος. Νομίζω ότι είναι ο Καραπιάλης, από αυτούς που είδα εγώ έτσι. Καραπιάλης. Ωραίος. Το δεκάρι σαν Βραζιλιάνο έπαιζε ο Καραπιάλης. Ήταν μεγάλος παίκτης, πολύ μεγάλος. Παιχτάρε. Δυσκολεύομαι να σου πω το τρίτο. Νομίζω ότι δικαιούται να είναι ο Φορτούνης. Φορτούνης.
δύο παίχτες στο Ολυμπιακό, εγώ θεωρώ ότι, ας πούμε, ένας ο Πατσατζόγλου, εάν ο Πατσατζόγλου ήταν, Ναι, δεν είχε τραυματιστεί, θα είχε παίζει στη Real Madrid. είναι μεγάλος παίκτης. 100%. Και ο δεύτερο είναι ο Άντζερς. Ο Παρασκευάς. Ο Άντζερς, εάν ήταν Ιταλός ή Αργεντίνου ή Βραζιλιάνος, θα ήταν τεράστιος ποδοσφαιριστής. Τεράστιος. Με προσωπικότητα Δεν ήρεμη. μπορώ να τους βάλω όταν έχω μπροστά μου τον Δολικάρη, τον Φορτούνη. Όχι. Εγώ δεν πρόλαβα να τον τελικά. Μου πες λίγους, οπότε δεν μπορώ. Δηλαδή. Ούτε το Καραπιάλης εγώ τον είδα πολύ. Εγώ το είδα στα τελευταία του. Ο Φορτούνης εγώ το πρόλαβα. Ναι. Και οι ξένοι. Κοίταξε, ξένος είναι ο Γιωβάνι, ο Τζόρτζοβιτς. Μεγάλη προσωπικότητα. Ναι. Για τον τρίτο είμαι λίγο επιφυλακτικός, γιατί ενώ ήρθε ως όνομα και ως μεγάλη παιχτάρα ο Ούγκρος, πώς τον λέγανε. Πώς το λένε, ναι. Μπερδεύκα με τον τελικά. Έχει πολύ μικρή θητεία. Πολύ λίγο στον Ολυμπιακό. Καιρό. Θα έβαζα τον Οβοσέλατς, ένα στόπερ. Ο Προτάσοφ έπαιζε αρκετό καιρό. Όχι αρκετό καιρό, αλλά έπαιξε. Ήτανε τεράστιοι παίκτες αυτοί. Έχουν περάσει τον Ολυμπιακό. Δηλαδή τώρα αδικούμε. Πολλούς, ναι, πάντα. Όταν ζητάμε δηλαδή, να κάνουμε μια λίστα, δεν γίνεται να μην υπάρχει αδικίες. Απλά δεν γίνεται σε αυτή τη λίστα να μην είναι ο Γιωβάνι και δεν γίνεται σε αυτή τη λίστα να μην είναι, ξέρω εγώ, ο Δολικάρης, ο Τζόρτζεβιτς. Δηλαδή είναι κάποιοι που είναι. Γιατί ο Τζόλι ήταν στην εποχή, 10 χρόνια, στην χρυσή εποχή του Ολυμπιακού. Στην οποία οφείλεται μεγάλο κομμάτι σε αυτόν. Έτσι, δηλαδή από τον Ολυμπιακό όμως έχουν περάσει τεράστιοι που κάνανε και τεράστια καριέρα. Γρηγόρης Γεωργάτος. Πώς θα τον βγάλεις έξω αυτό? Ο Γεωργάτο ήταν, νομίζω ότι είναι ο μοναδικός παίκτης που η Ίντερ αγόρασε 2 φορές. Ναι. 2 φορές. Δεν υπάρχει δηλαδή τα ποσά που δόθηκαν για ο Καστίγιο. Ο Καστίγιο είναι ένα όνομα τεράστιο όνομα και που πήρε και μεταγραφές. Πήγε City, πήγε από εδώ, πήγε από εκεί. Δηλαδή. Ο Σουηδός, πώς το λένε. Ο Σέντροφόρλες. Όχι, ο Ντεκάρη. Ο Ζέτεμπεργκ. Έχει πολλούς. Εγώ είδα πολλούς. Έχει πολλούς.